Η αδερφή μου πέταξε όλη μου την ινσουλίνη από ζήλια, παρόλο που ήξερε ότι είμαι διαβητικός και ότι θα μπορούσα να πεθάνω. Ήμουν 10 ετών όταν το πάγκρεας μου αποφάσισε να σταματήσει να λειτουργεί. Διαβήτης τύπου 1, τον έλεγαν. Αυτοάνωσο, το σώμα μου επιτίθεται στον εαυτό του. Ο ενδοκρινολόγος το εξήγησε στους γονείς μου σαν να μην καθόμουν εκεί στο τραπέζι εξέτασης, με τα πόδια μου να κρέμονται, προσπαθώντας ακόμα να επεξεργαστώ γιατί ούρουσα κάθε 20 λεπτά και έπινα νερό σαν να είχα διασχίσει μια έρημο. Η αδερφή μου ήταν 15 ετών, καθισμένη στη γωνία εκείνου του αποστηρωμένου γραφείου, ψάχνοντας το τηλέφωνό της με αυτή την έκφραση που δεν μπορούσα να διαβάσω ακριβώς. Πλήξη, ίσως ή κάτι άλλο. Κάτι που έμοιαζε σχεδόν με υπολογισμό. Η διάγνωση άλλαξε τα πάντα από τη μια μέρα στην άλλη. Ξαφνικά, η κουζίνα μας έμοιαζε με φαρμακείο. Το ψυγείο είχε ένα ειδικό σιρτάρι μόνο για την ινσουλίνη μου. Και η μαμά μου έμαθε να μετράει υδατάνθρακες σαν να διάβαζε για πτυχίο στα μαθηματικά. Έπρεπε να τρυπάω το δάχτυλό μου τουλάχιστον 6 φορές την ημέρα, να κάνω ενέσεις πριν από κάθε γεύμα και να φοράω αυτό το βραχιόλι ιατρικής ειδοποίησης που με έκανε να νιώθω σαν να είχα έναν στόχο ζωγραφισμένο στην πλάτη μου στο σχολείο. Οι γονείς μου ήταν τρομοκρατημένοι. Το έβλεπα στα μάτια τους κάθε φορά που με κοιτούσαν, σαν να μπορούσα να θρηματιστώ αν δεν ήταν αρκετά προσεκτικοί. Αυτοί οι πρώτοι μήνες ήταν βάναυση. Υποτίθεται ότι θα ξεκινούσα την 5η δημοτικού, θα έκανα παρέα με φίλους, θα ανησυχούσα για τα συνηθισμένα παιδικά πράγματα. Αντίθετα, μάθαινα να υπολογίζω την αναλογία ινσουλίνης προς υδατάνθρακες και να αναγνωρίζω τα σημάδια της υπογλυκαιμίας πριν λιποθυμήσω. Θυμάμαι να καθόμουν στο γραφείο της νοσοκόμας κατά τη διάρκεια του μεσημεριανού γεύματος, να μετρώ το σάκχαρό μου ενώ άλλα παιδιά έπαιζαν έξω, σκεπτόμενοι ότι αυτή ήταν η ζωή μου τώρα, για πάντα. Καμία θεραπεία, καμία διακοπή, απλώς συνεχής επαγρύπνηση μέχρι την ημέρα που πέθανα. Οι γονείς μου ρίχτηκαν στη διαχείριση της κατάστασής μου με μια ένταση που ήταν ταυτόχρονα παρήγορη και ασφικτική. Η μαμά μου παραιτήθηκε από την εργασία μερικής απασχόλησης για να είναι διαθέσιμη για σχολικές έκτακτες ανάγκες. Ο μπαμπάς μου άρχισε να παρακολουθεί ομάδες υποστήριξης για το διαβήτη και να επιστρέφει σπίτι με νέες συσκευές και στρατηγικές. Είχαν καλές προθέσεις. Ήταν φοβισμένοι. Αλλά μέσα στον φόβο τους, σταμάτησαν να με βλέπουν ως παιδί και άρχισαν να με βλέπουν ως μια ιατρική κρίση που χρειαζόταν συνεχή επίβλεψη. Η αδερφή μου άρχισε να συμπεριφέρεται περίεργα σχεδόν αμέσως. Αλλά δεν το πρόσεξα στην αρχή. Ήμουν πολύ απασχολημένος προσπαθώντας να καταλάβω πως να είμαι παιδί με αυτή τη νέα πραγματικότητα δεμένη πάνω μου. Έκανε αυτά τα μικρά σχόλια για το πόση προσοχή τραβούσα, για το πως όλα περιστρέφονταν γύρω από το σάκχαρό μου τώρα. Πρέπει να είναι ωραίο να είσαι το κέντρο του σύμπαντος, έλεγε, χαμογελώντας με αυτόν τον τρόπο που δεν ήταν πραγματικά χαμόγελο. Οι γονείς μου της έλεγαν να είναι υποστηρικτικοί, ότι αυτό ήταν δύσκολο για όλους. Και εκείνη γύριζε τα μάτια της και εξαφανιζόταν στο δωμάτιό της. Το πρώτο πραγματικό περιστατικό συνέβη περίπου 3 μήνες μετά τη διάγνωσή μου. Υποτίθεται ότι θα πηγαίναμε σε αυτό το οικογενειακό ταξίδι για να επισκεφτούμε τους παππούδες μου, ένα 6ωρο ταξίδι με το αυτοκίνητο. Πήγα να ετοιμάσω τα εφόδια μου το προηγούμενο βράδυ και δεν μπόρεσα να βρω 2 από τα φιαλίδια ινσουλίνης μου. Ήμουν αρκετά μικρή τότε για να σκεφτώ ότι ίσως τα είχα χάσει, ότι ήμουν απρόσεκτη. Οι γονείς μου διέλυσαν το σπίτι, ψάχνοντας, τελικά ζήτησαν συνταγή για ένα φαρμακείο κοντά στο σπίτι των παππούδων μου, και φύγαμε μια μέρα αργότερα. Ανακάλυψα χρόνια αργότερα, διαβάζοντας το ημερολόγιο της ότι η αστυνομία κατάσχεσε ότι τα είχε πετάξει. Απλώς τα πέταξε στα έξω σκουπίδια σαν να μην ήταν τίποτα, σαν να μην με κρατούσαν κυριολεκτικά ζωντανή. Το ίδιο το ταξίδι ήταν ένας εφιάλτης. Η ινσουλίνη αντικατάστασης δεν ήταν ακριβώς η ίδια σύνθεση, και το σάκχαρό μου ανέβηκε άσχημα. Πέρασα 2 μέρες στο ΜΕΘ σε νοσοκομείο 3 πολιτείες μακριά από το σπίτι. Τα οργανά μου μπαίνουν σε κετογονική οξέωση, ενώ οι γονείς μου ήταν περίπου 10 ετών και 48 ωρών. Η αδερφή μου με επισκέφτηκε μία φορά, μου έφερε ένα λούτρινο ζωάκι, έκλαψε μπροστά στην κάμερα όταν η μαμά μου κατέγραφε ένα βίντεο ενημέρωσης για συγγενείς. Όλοι έλεγαν πόσο γλυκιά ήταν, πόσο φοβισμένη πρέπει να ήταν. Όταν γυρίσαμε σπίτι, οι γονείς μου μας κάθισαν και τις 2 και μας εξήγησαν ότι η αδερφή μου περνούσε μια δύσκολη περίοδο προσαρμογής στις αλλαγές, ότι χρειαζόταν υπομονή και κατανόηση, ότι μερικές φορές οι άνθρωποι συμπεριφέρονταν άσχημα όταν ένιωθαν ότι τους αγνοούσαν. Μου είπαν ουσιαστικά να είμαι πιο ευγενική μαζί της, να αναγνωρίσω ότι αυτό ήταν δύσκολο και για εκείνη. Ήμουν 10 ετών. Πέρασα μόνο 2 μέρες με σωλήνες στην αγκαλιά μου αναρωτώμενη αν θα πέθαινα, και μου ζητούσαν να είμαι πιο προσεκτική στα συναισθήματα της αδερφής μου. Τότε έμαθα ότι η ιατρική μου κρίση θα ερχόταν πάντα με μια πλευρά ενοχής για το πως επηρέαζε όλους τους άλλους, ειδικά την ίδια. Το γυμνάσιο ήταν κόλαση, αλλά όχι για τους λόγους που θα περίμενε κανείς. Μπορούσα να διαχειριστώ τον διαβήτη κυρίως.
Απέκτησα αντλία ινσουλίνη στα 11, πράγμα που σήμαινε λιγότερες ενέσεις και καλύτερη έλεγχο. Έμαθα να διαχειρίζομαι τους αριθμούς μου, να υπολογίζω τις αναλογίες μου, να αναγνωρίζω πότε πήγαινα χαμηλά ή ψηλά. Έγινα η υπεύθυνη, η ώριμη, η καλή ασθενής που όλοι οι γιατροί μου επενούσαν. Ο ενδοκρινολόγος μου έλεγε στους γονείς μου ότι ήμουν αξιοσημείωτα ώριμος για την ηλικία μου και τόσο συμμορφούμενος με τη θεραπεία. Αυτό που δεν καταλάβαιναν ήταν ότι δεν είχα επιλογή. Η συμμόρφωση δεν ήταν αρετή. Ήταν επιβίωση. Η αδερφή μου, εν τω μεταξύ, έγινε ο αρχιτέκτονας της κοινωνικής μου καταστροφής. Και ήταν καλή σε αυτό. Τρομακτικά καλή. Ξεκίνησε με μικρά πράγματα. Ήταν στο Λύκειο τότε, αλλά οι φίλες της είχαν μικρότερα αδέρφια στην τάξη μου. Ξαφνικά, υπήρχαν φήμες ότι προσποιούμουν το διαβήτη μου για να τραβήξω την προσοχή, ότι μπορούσα να φάω μικρόν με τόνο, τι ήθελα, αλλά προσποιούμουν ότι δεν μπορούσα για να φάνω ξεχωριστός, ότι οι γονείς μου αγόραζαν ομικρόν με τόνο, τι ήθελα επειδή με λυπόντουσαν. Τίποτα από αυτά δεν ήταν αλήθεια, προφανώς. Αλλά προσπαθήστε να εξηγήσετε την περίπλοκη πραγματικότητα μιας αυτοάνωσης ασθένειας σε 12 χρόνια που έχουν τροφοδοτηθεί με μια συγκεκριμένη αφήγηση. Έπρεπε να αρχίσω να ελέγχω το σάκχαρό μου στο γραφείο της νοσοκόμας αντί διακριτικά στην τάξη, επειδή τα παιδιά με κατηγορούσαν ότι απλώς τσίμπησα το δάχτυλό μου για επίδειξη. Η σχολική νοσοκόμα, να τη χαίρετε, προσπάθησε να με στηρίξει. Αλλά ακόμη και αυτή με κοίταζε μερικές φορές με αυτή την έκφραση σαν να μην ήταν σίγουρη τι να πιστέψει. Έπρεπε να βγάλω την αντλία μου και να αποδείξω ότι ήταν συνδεδεμένη με το σώμα μου όταν κάποιος ισχυρίστηκε ότι κουβαλούσα μια ψεύτικη ιατρική συσκευή. Μάλιστα, σήκωσα το πουκάμισό μου και έδειξα το σημείο εισαγωγής στο στομάχι μου. Ο λεπτός σωλήνας που ήταν συνδεδεμένος με τη συσκευή, ο ελαφρύς ερεθισμός γύρω από το σημείο που τρύπησε το δέρμα μου. Το ταπεινωτικό δεν το καλύπτει. Κάποτε, κατά τη διάρκεια μιας σχολικής συγκέντρωσης, ένιωσα το σάκχαρό μου να πέφτει και προσπάθησα να φάω ήσυχα μερικά δισκία γλυκόζης. Αυτό το γνώριμο τρέμουλο, ο κρύος υδρότας, ο τρόπος που ο κόσμος αρχίζει να μοιάζει μακριά. Είχα γίνει καλός στο να χειρίζομαι διακριτικά το LOWS, βάζοντας τα κυμολιακά δισκία στο στόμα μου χωρίς να τραβήξω την προσοχή. Αλλά ένα κορίτσι πίσω μου, κάποια της οποίας ο μεγαλύτερος αδερφός ήταν φίλος με την αδερφή μου, ανακοίνωσε δυνατά ότι έτρωγα γλυκά κατά τη διάρκεια της συγκέντρωσης και με έστειλε στο γραφείο του διευθυντή. Προσπάθησα να εξηγήσω για την υπογλυκαιμία, τους έδειξα την αντλία μου, ο μετρητής γλυκόζης μου έδειχνε 58. Ο διευθυντής ζήτησε συγγνώμη, αλλά η ζημιά είχε γίνει. Όλο το σχολείο το έμαθε μέχρι το μεσημεριανό γεύμα. Το χειρότερο ήταν η επίδοση της αδερφής μου όταν γύριζα σπίτι κλαίγοντας για αυτά τα περιστατικά. Με αγκάλιαζε, μου έλεγε ότι τα παιδιά ήταν σκληρά, έλεγε όλα τα σωστά πράγματα μπροστά στους γονείς μας. Αργότερα, περνώντας, έκανε αυτά τα κοφτερά σχόλια. Λοιπόν, όντως έχεις ιδιαίτερη μεταχείριση. Μπορείς να τους κατηγορήσεις που μπερδεύτηκαν, ή ίσως αν δεν το έλεγες τόσο δημόσια συνέχεια. Άρχισα να κρύβω το διαβήτη μου όσο περισσότερο γινόταν, σταμάτησα να μιλάω για αυτόν, σταμάτησα να ζητάω τις διευκολύνσεις που χρειαζόμουν. Έπαιρνα χαμηλά την πίεση κατά τη διάρκεια του μαθήματος της γυμναστικής και προσπαθούσα να φτάσω στο ντουλάπι μου αντί να το πω στον καθηγητή. Έτρεχα ψηλά αντί να διακόψω το μάθημα για να πάω στην τουαλέτα. Ο έλεγχος μου χειροτέρευε. Το άγχος μου βελτιώθηκε στο να προσποιούμε ότι όλα ήταν καλά. Και οι γονείς μου νόμιζαν ότι ήμουν απλώς μια κανονική έφηβη. Η αδερφή μου μελετούσε τα πάντα για τον διαβήτη εκείνα τα χρόνια. Μερικές φορές έβρισκα τα ιατρικά μου βιβλία στο δωμάτιό της. Σελίδες σελιδοδείκτες. Μπήκε σε διαδικτυακά φόρουμ, όχι για να με υποστηρίξει, αλλά για να μάθει. Έγινε περίεργα αιμονική με τις ιατρικές λεπτομέρειες, ρωτώντας μου έκαναν ερωτήσεις που μου φαινόταν κάπως περίεργες. Πώς νιώθεις όταν έχεις πολύ χαμηλά επίπεδα, πώς ξέρεις πότε η ινσουλίνη σου λειτουργεί, τι θα συνέβαινε αν δεν έπαιρνες ινσουλίνη για μια μέρα. Σκέφτηκα ότι ίσως προσπαθούσε να καταλάβει για να γίνει καλύτερη αδερφή. Ήμουν τόσο απίστευτα αφελής. Τα ατυχήματα κλιμακώνονταν. Ο συναγερμός της αντλίας μου σιγούσε κατά τη διάρκεια της νύχτας, αποσυνδέοντάς με από την ινσουλίνη για ώρες. Ξυπνούσα νιώθοντας απέσια. Ζάχαρη στα 300, αναρωτιόμουν γιατί δεν άκουσα την ειδοποίηση. Τα εφόδια μου χανόντουσαν πριν από σχολικές εκδηλώσεις, σχολικές εκδρομές, οπουδήποτε είχε σημασία. Έβρισκα το μετρητή γλυκόζης μου σφινωμένο πίσω από έπιπλα ή σε περίεργα μέρη που δεν τον άφηνα ποτέ. Μόλις εξαφανιζόταν όλο το kit εφεδρικών εφοδίων μου την προηγούμενη μέρα από μια τριήμερη σχολική εκδρομή, απλώς εξαφανιζόταν. Όταν παραπονιόμουν στους γονείς μου, η απάντησή τους ήταν πάντα η ίδια. Πρέπει να είσαι πιο οργανωμένη. Μεγαλώνεις. Αυτή είναι δική σου ευθύνη. Είσαι σίγουρη ότι δεν το έχασες εσύ. Η αδερφή μου στεκόταν εκεί,
κουνώντας το κεφάλι συμπονετικά, προσφερόμενη να με βοηθήσει να κοιτάξω, παίζοντας τέλεια τον ρόλο της ανήσυχης μεγαλύτερης αδερφής. Άρχισα να κοιμάμαι με τα εφοδιά μου κάτω από το μαξιλάρι μου. Άρχισα να κρατάω εφεδρικά αντίγραφα σε περίεργα μέρη που μόνο εγώ γνώριζα. Άρχισα να ελέγχω και να επανελέγχω τα πάντα με αιμονή. Ανέπτυξα άγχος που ο θεραπευτής μου είπε ότι πιθανότατα σχετιζόταν με το διαβήτη μου. Άσχετα που ήταν συγκεκριμένα άγχος για κάποιον που σαμποτάρει την ιατρική μου περίθαλψη, επειδή αυτό ακουγόταν παρανοϊκό. Αυτό ακουγόταν σαν να επινοούσα δράμα. Έτσι κράτησα το στόμα μου κλειστό και έχτισα μικρά φρούρια γύρω από την επιβίωσή μου. Μέχρι να γίνω 15 και εκείνοι 20, μιλούσαμε ελάχιστα. Μέναμε στο ίδιο σπίτι, τρώγαμε δείπνα στο ίδιο τραπέζι και υπάρχαμε σε εντελώς ξεχωριστές πραγματικότητες. Εκείνη είχε επιστρέψει σπίτι μετά από ένα εξάμηνο στο κοινοτικό κολέγιο, ισχυριζόμενη ότι έπρεπε να καταλάβει τα πράγματα. Οι γονείς μου την υποδέχτηκαν με ανοιχτές αγκάλες. Εγώ την υποδέχτηκα με κλειδωμένες πόρτες και κρυμμένη ινσουλίνη. Στη συνέχεια, ανακοίνωσε στο δείπνο μια τυχαία τρίτη ότι είχε συμπτώματα υπογλυκαιμίας. Η παράσταση που ακολούθησε ήταν σχεδόν εντυπωσιακή στην τόλμη της. Το σχεδίαζε αυτό εδώ και καιρό, μπορούσα να καταλάβω. Είχε εκτυπώσεις μετρήσεων σακχάρου στο αίμα, προσεκτικά κατασκευασμένα αρχεία καταγραφής, ακόμη και φωτογραφίες της οθόνης του μετρητή γλυκόζης μου που προφανώς είχε τραβήξει όταν εγώ δεν κοιτούσε. Εξήγησε στους γονείς μας με δάκρυα στα μάτια ότι φοβόταν να πει οτιδήποτε, ότι ήξερε πόσο ανησυχούσαν ήδη για μένα, ότι δεν ήθελε να είμαι βάρος, ότι υπέφερε σιωπηλά για μήνες προσπαθώντας να το διαχειριστεί μόνη της. Αλλά τα συμπτώματα χειροτέρευαν και φοβόταν. Οι γονείς μας, όπως ήταν αναμενόμενο, μπήκαν σε κατάσταση κρίσης. Προγραμματίστηκαν ραντεβού, παραγγέλθηκαν εξετάσεις, ζητήθηκαν συμβουλές από ειδικούς και η αδερφή μου έδινε την παράσταση της ζωής της σε κάθε ραντεβού. Πήγα μαζί του σε μερικά ραντεβού στην αρχή, δήθεν για υποστήριξη. Στην πραγματικότητα, την παρακολουθούσα να εργάζεται. Είχε ερευνήσει τα πάντα, ήξερε ακριβώς την ιατρική ορολογία που χρειαζόταν για να ακούγεται αξιόπιστη, αλλά όχι τόσο πολύ ώστε να φαίνεται πρόβα. Έκλαιγε τις κατάλληλες στιγμές, έδειχνε σύγχυση στις σωστές ερωτήσεις, εξέφραζε την απογοήτευσή της για τη μυστηριώδη κατάστασή της με τρόπους που έκαναν τους γιατρούς να θέλουν να λύσουν το παζλ. Το θέμα είναι ότι δεν ήταν τέλεια σε αυτό. Όχι στην αρχή. Έπαιρνε λάθος λεπτομέρειες. Περιέγραφε συμπτώματα που δεν τέριαζαν απόλυτα. Χρησιμοποιούσε λανθασμένα την ιατρική ορολογία με τρόπους που έκαναν τους γιατρούς να σταματούν και να ανταλλάσσουν απόψεις. Ματιές. Κάποτε είπε ότι ένιωθε υπογλυκαιμία όταν το σακχαρό της ανέβαινε πολύ γρήγορα, κάτι που δεν βγάζει καν νόημα. Μια άλλη φορά περιέγραψε συμπτώματα υψηλού σακχάρου στο αίμα, αλλά είπε ότι συνέβησαν κατά τη διάρκεια ενός χαμηλού. Αλλά ήταν αρκετά πιστευτή, και όλοι ήθελαν να την πιστέψουν, ειδικά οι γονείς μας, που το έβλεπαν αυτό ως κάποιο είδος φρικτού κοσμικού αστείου. Μία κόρη με διαβήτη, τώρα ίσως δύο. Οι γιατροί ήταν υπομονετικοί με τις ασυνέπειές της. Το συνέδεσαν με τη σύγχυση των ασθενών, την πολυπλοκότητα των μεταβολικών διαταραχών, το άγχος της αντιμετώπισης ιατρικών ζητημάτων. Παράγγειλαν περισσότερες εξετάσεις, διεξήγαγαν περισσότερες ομάδες, έφεραν περισσότερους ειδικούς. Κάθε ραντεβού την επικύρωσε περαιτέρω, ακόμα και όταν δεν έβρισκαν τίποτα. Παρακολουθούσα αυτό να εξελίσσεται με μια αδιαθεσία στο στομάχι μου. Ήξερα. Φυσικά. Ήξερα. Είχα ζήσει με το σαμποτάζ της για χρόνια. Ήξερα πως μελετούσε την κατάστασή μου. Ήξερα για την αιμονή της με την ιατρική φροντίδα, αλλά ήξερα επίσης ότι αν έλεγα οτιδήποτε, θα ήμουν εγώ αυτή που ζήλευε, η αδερφή που δεν μπορούσε να μοιραστεί τα φώτα της δημοσιότητας, αυτή που έκανε τα πάντα για τον εαυτό της. Έτσι, δεν είπα τίποτα και την παρακολούθησα να παίρνει ακριβώς αυτό που πάντα ήθελε. Οι γονείς μας αμέριστη προσοχή και ανησυχία. Τα επεισόδια της συνέβαιναν πάντα σε δημόσιους χώρους, σε παντοπολία, σε εστιατόρια. Τη μία φορά που είχε μια σοβαρή υπογλυκαιμική κρίση στο δείπνο γενεθλίων μου, γέλασα πραγματικά. Δεν μπορούσα να κάνω αλλιώς. Ο συγχρονισμός ήταν τόσο τέλεια υπολογισμένος, τόσο προφανώς σχεδιασμένος για να ανακατευθύνει όλη την προσοχή σε αυτήν. Οι γονείς μου ήταν έξαλλοι μαζί μου που δεν ήμουν ευαίσθητος. Η αδερφή μου μεταφέρθηκε στα επίγοντα. Η τούρτα γενεθλίων μου ήταν μισοφαγωμένη στο τραπέζι. Θα είχε τα επεισόδια της, θα έρχονταν οι παραϊατρικοί, το σακχαρό της θα έδειχνε φυσιολογικό και οι γιατροί θα μιλούσαν για σπάνιες παθήσεις και άτυπες εκδηλώσεις. $1000 σε εξετάσεις, ραντεβού με ειδικούς 3 πολιτείες μακριά. Η ασφάλιση των γονιών μου άρχισε να στέλνει επιστολές σχετικά με τα όρια κάλυψης. Και μέσα σε όλα αυτά, η αδερφή μου έπαιζε τον γενναίο ασθενή, τον μπερδεμένο θύμα μιας μυστηριώδους πάθησης, την κόρη που απλώς ήθελε απαντήσεις.
Απέτησε ξεχωριστό ψυγείο για τα εφοδιά της, ισχυρίστηκε ότι υπήρχε κάποιος κίνδυνος διασταυρούμενης μόλυνσης με την ινσουλίνη μου. Οι γονείς μας αγόρασαν ένα χωρίς ερώτηση και το έβαλαν στο δωμάτιό της. Έβαζε ξυπνητήρια για τα μέσα της νύχτας και είχε επίγοντα περιστατικά που ξυπνούσαν όλο το σπίτι. Εν τω μεταξύ, εγώ θα ήμουν στο διπλανό δωμάτιό μου διαχειριζόμενος ένα πραγματικά χαμηλό σάκχαρο στο αίμα μόνη μου, ακούγοντας το χάος της παράστασης της αδερφής μου μέσα από τους τοίχους. Το χειρότερο ήταν που την παρακολουθούσαν απίθοι ανθρώπους που θα έπρεπε να γνωρίζουν καλύτερα. Μερικοί γιατροί άρχισαν να πιστεύουν την ιστορία της, ή τουλάχιστον δεν μπορούσαν να την αποκλείσουν εντελώς. Η προσοχή που έδωσαν στο ιατρικό της μυστήριο επικύρωσε ολόκληρη την παράσταση. Μάζευε τις επαγγελματικές τους κάρτες σαν τρόπαια. Τις είχε αναφέρει αδιάφορα σε συζητήσεις. Λοιπόν, όπως είπε ο δόκτωρ Τάδε από την εξειδικευμένη κλινική, έχτιζε μια υπόθεση για τον εαυτό της χρησιμοποιώντας τη σύγχυσή τους ως αποδεικτικά στοιχεία. Άρχισα να περνάω περισσότερο χρόνο έξω από το σπίτι. Βρήκα δουλειά στα 16, έσωσα χρήματα, έκανα σχέδια για το κολέγιο που θα με πήγαιναν πολύ μακριά. 2 χρόνια ακόμα, είπα στον εαυτό μου. Μόλις 2 χρόνια ακόμα και θα μπορούσα να φύγω από αυτό το τοξικό νοικοκυριό και να μην κοιτάξω ποτέ πίσω. Η αδερφή μου πρέπει να είχε νιώσει την αποστασιοποίησή μου. Οι εμφανίσεις της εντάθηκαν. Άρχισε να τραβάει βίντεο με εμένα κατά τη διάρκεια των πραγματικών υπογλυκαιμικών επεισοδίων μου χωρίς να το γνωρίζω. Βρήκα το υλικό αργότερα στον υπολογιστή. Ώρες από προσανατολισμένος και τρεμάμενος, παλεύοντας με τα χαμηλά σάκχαρα στο αίμα, ενώ εκείνη βιντεοσκόπησε από τις πόρτες. Είχε μελετήσει αυτά τα βίντεο σαν ερευνητικό υλικό, εξασκώντας τους ακριβείς τρόπους μου στην καθρέφτη. Το ξέρω επειδή την έπιασα μια φορά, την παρακολούθησα να προσποιείται σύγχυση και ασαφή ομιλία ενώ κοιτούσε την αντανάκλασή της. Όταν την αντιμετώπισα, είπε ότι προσπαθούσε να καταλάβει τι περνάω. Είπε ότι θα βοηθούσε τους γιατρούς να κατανοήσουν καλύτερα την κατάστασή της αν μπορούσε να την εξηγήσει χρησιμοποιώντας πραγματικά παραδείγματα. Το gaslighting ήταν τόσο ομαλό που σχεδόν αμφισβήτησα την ίδια μου την αντίληψη για την πραγματικότητα. Συμμετείχε σε διαδικτυακά φόρουμ για τον διαβήτη χρησιμοποιώντας ψεύτικα ονόματα. Το ανακάλυψα αυτό όταν κάποιος μου έστειλε ένα στιγμιότυπο οθόνης ρωτώντας αν γνώριζα ποιος διέδιδε επικίνδυνα λανθασμένες πληροφορίες σε μια ομάδα υποστήριξης. Το όνομα χρήστη ήταν διαφορετικό, αλλά το στυλ γραφής και οι λεπτομέρειες που μοιραζόταν ήταν αδιαμφισβήτητες. Δίδασκε στους ανθρώπους λάθος πληροφορίες σχετικά με τη δοσολογία ινσουλίνης, για τη διαχείριση συμπτωμάτων, για τα πρωτόκολλα έκτακτης ανάγκης. Όταν μέλη με πραγματικές ιατρικές γνώσεις τη διόρθωναν, διαφωνούσε και διπλασίαζε. Ήθελε να θεωρείται ειδικός. Ήθελε επιβεβαίωση. Ήθελε να έχει σημασία. Το βράδυ πριν από την ημέρα των ευχαριστειών, όταν ήμουν 17 και εκείνη 22, είχα σοβαρά χαμηλά επίπεδα σακχάρου στο αίμα γύρω στις 2 το πρωί. Ξύπνησα μπερδεμένη, μουσκεμα στον υδρότα, η αντλία μου φώναζε ειδοποιήσεις. Κατάφερα να σκοντάψω στην κουζίνα, να πάρω χυμό, να καθίσω στο πάτωμα μέχρι που ησύχασε το μυαλό μου. Η αδερφή μου με βρήκε εκεί, με ρώτησε αν ήμουν καλά. Είπα ότι ήμουν καλά. Με βοήθησε να γυρίσω στο κρεβάτι. Κοιμήθηκα, ευγνώμων που ήταν ευγενική για μια φορά. Ήμουν τόσο χαζή. Το δείπνο των ευχαριστειών ήταν τεράστιο εκείνη τη χρονιά. Ήρθε όλη η οικογένεια της μαμάς μου. Θείες, θείοι, ξαδέρφια που μόλις γνώριζα από 3 διαφορετικές πολιτείες. Το σπίτι ήταν γεμάτο κόσμο, φαγητό και χάος. Η αδερφή μου ήταν περίεργη όλη μέρα, νευρική και αφηρημένη. Την είχα πιάσει να ελέγχει συνεχώς το τηλέφωνό της, ψιθυρίζοντας το μπάνιο. Εκείνη τη στιγμή, σκέφτηκα ότι ίσως έστελνε μηνύματα σε έναν φίλο ή κάτι τέτοιο. Κοιτάζοντας πίσω, νομίζω ότι έλεγχε τις σημειώσεις της ερμηνείας της. Η αδερφή μου, όπως αναμενόταν, είχε ένα επεισόδιο ακριβώς τη στιγμή που καθόμασταν να φάμε. Όλη η παραγωγή. Χέρι στο μέτωπο, τρεμάμενη φωνή, δραματική σχεδόν κατάρρευση σε μια καρέκλα τραπεζαρίας. Η θεία μας, που είναι νοσοκόμα, έτρεξε. Ο μπαμπάς μου άρχισε να ψάχνει για ζάχαρη. Τα μάτια της μαμάς μου γέμισαν δάκρυα. Όχι ξανά, συνέχιζε να λέει, παρακαλώ, όχι ξανά. Η ξαδέρφη μου από άλλη πολιτεία, που είχε φτάσει εκείνο το πρωί και πήγε κατευθείαν στην τουαλέτα στον επάνω όροφο, έκανε ένα σχόλιο. Περίεργο που κρατάς τόσα πολλά γλυκά στο δωμάτιό σου αν έχεις προβλήματα σακχάρου στο αίμα. Σαν βουνά από αυτά. Το δωμάτιο σιώπησε. Η αδερφή μου τράβλησε κάτι για το πως χρειαζόταν προμήθειες έκτακτης ανάγκης. Για το πως έπρεπε να έχεις γρήγορη ζάχαρη διαθέσιμη για το LOWS, με τη φωνή της να ανεβαίνει. Είναι ιατρικά εφόδια για έκτακτες ανάγκες. Δεν θα καταλάβαινες, αλλά η ξαδέρφη μου, να είναι η περίεργη καρδιά της, συνέχισε.
Όχι, σαν σωρούς από αυτά. Σοκολάτες, ζελεδάκια, ξινές καραμέλες, κανονικές σοκολάτες. Νόμιζα ότι ίσως έκρυβες μια μυστική κρυψώνα από παιδιά ή κάτι τέτοιο. Φαινόταν πολύ για κάποιον που υποτίθεται ότι είναι πολύ προσεκτικός με τη ζάχαρη. Επιπλέον, δεν έχεις καθόλου πραγματικά είδη για διαβήτη. Ούτε ταινίες μέτρησης, ούτε μετρητή, ούτε ινσουλίνη, μόνο γλυκά. Η θεία μου, η νοσοκόμα, είχε ήδη αρπάξει το δάχτυλο της αδερφής μου για να μετρήσει το σάκχαρό της με το μετρητή μου. Η αδερφή μου προσπάθησε να απομακρυνθεί, λέγοντας ότι ήταν πολύ τρεμάμενη. Δεν θα ήταν ακριβές αυτή τη στιγμή, αλλά η θεία μου κράτησε την ψυχή της. Κοίταξε την ένδειξη, κοίταξα την αδερφή μου, κοίταξα ξανά την ένδειξη. Το δωμάτιο κράτησε την αναπνοή του. 95, είπε αργά. Το σάκχαρό σου είναι 95. Αυτό είναι τέλειο. Αυτό είναι απόλυτα φυσιολογικό. Αν είχες ένα υπογλυκαιμικό επεισόδιο αυτή τη στιγμή, αυτός ο αριθμός θα ήταν κάτω από 60. Δεν έχεις χαμηλό. Δεν είσαι καν κοντά στο να έχεις χαμηλό. Η αδερφή μου προσπάθησε να πει ότι ο μετρητής ήταν λάθος, ότι μπορούσε να νιώσει τα συμπτώματά της, ότι οι αριθμοί δεν λένε όλη την ιστορία, αλλά μπορούσες να το δεις να συμβαίνει σε πραγματικό χρόνο. Η συνειδητοποίηση εξαπλωνόταν σε πρόσωπα γύρω από το τραπέζι, τα κομμάτια να κουμπώνουν στη θέση τους, όλα αυτά τα επεισόδια, όλες αυτές οι έκτακτες ανάγκες, όλη αυτή η προσοχή και η ανησυχία και οι ιατρικοί λογαριασμοί. Ο θείος μου είπε ότι κάποιος έπρεπε να ελέγξει το δωμάτιό της. Η αδερφή μου είπε κατηγορηματικά όχι. Αυτή ήταν παραβίαση της ιδιωτικότητας. Ο μπαμπάς μου ανέβαινε ήδη τις σκάλες. Βρήκαν το ημερολόγιο μέσα σε 5 λεπτά. Το είχε κρύψει στην ντουλάπα της, κρυμμένο σε ένα κουτί με παλιές σχολικές εργασίες. 14 μήνες λεπτομερών καταχωρήσεων, κάθε ψεύτικο σύμπτωμα, κάθε κατασκευασμένη κρίση, σελίδα μετά τη σελίδα πικρής δυσαρέσκειας απέναντί μου, απέναντι στους γονείς μας, απέναντι στο σύμπαν που μου έδωσε διαβήτη και δεν της έδωσε τίποτα. Είχε γράψει για την ικανοποίηση που ένιωθε όταν έκανε τους πάντες να ανησυχούν, για την επιβεβαίωση του ότι οι γιατροί την έπαιρναν στα σοβαρά, για το ότι επιτέλους την έβλεπαν. Είχε γράψει επίσης με αδιάφορες λεπτομέρειες, για κάθε πράξη σαμποτάζ όλα αυτά τα χρόνια, την ινσουλίνη που είχε καταστρέψει, τα εφόδια που είχε κρύψει, τις φήμες που είχε ξεκινήσει, τη διαδικτυακή παραπληροφόρηση που είχε διαδώσει, 7 χρόνια συστηματικής καταστροφής της ιατρικής περίθαλψης και της κοινωνικής ζωής της αδερφής της, καταγεγραμμένα σαν σημειώσεις εργαστηρίου. Όταν κατέβασαν το ημερολόγιο κάτω, η αδερφή μου δεν προσπάθησε καν να το αρνηθεί. Αντίθετα, εξεράγει. Ούρλιαξε στους γονείς μου για το πώς δεν την είχαν αγαπήσει ποτέ. Πώς όλα αφορούσαν πάντα εμένα, τον διαβήτη μου και τις ειδικές μου ανάγκες. Πώς ήταν αόρατη για 7 χρόνια. Πως τολμούν να δίνουν προτεραιότητα σε μια ιατρική πάθηση έναντι της πραγματικής τους κόρης. Τα λόγια της, όχι τα δικά μου. Αληθινή κόρη. Καθόμουν εκεί και έφαγα πουρέ πατάτας ενώ η αδερφή μου είχε την κατάρρευση. Ένιωθα παράξενα ήρεμη. Ίσως δικαιωμένη ή απλώς πολύ εξαντλημένη για να νιώσω οτιδήποτε. Οι γονείς μου της έδωσαν 30 ημέρες για να μετακομίσει. Είχε μέχρι τα Χριστούγεννα να βρει κάπου αλλού να ζήσει. Ήταν η πρώτη την πραγματική συνέπεια που είχε αντιμετωπίσει σε μια δεκαετία ολοένα και πιο καταστροφική συμπεριφοράς. Και μπορούσα να δω στα μάτια της ότι δεν ήταν η ενοχή ή η ντροπή ή η αποκάλυψη που τη τσάκισε. Ήταν ότι έχανε το κοινό της. Το επόμενο πρωί, Παρασκευή μετά την ημέρα των ευχαριστειών, ξύπνησα από το ξυπνητήρι της αντλίας μου, ουρλιάζοντας ότι η δεξαμενή ινσουλίνης μου ήταν άδεια. Το σκληρό μη πι με έβγαλε από τον ύπνο στις 7 ακριβώς το πρωί, και η πρώτη μου σκέψη ήταν η σύγχυση. Αυτό δεν μπορούσε να είναι σωστό. Είχα φορτώσει ένα νέο φυσίγγιο πριν τον ύπνο. Πάντα το έκανα. Ινσουλίνη 3 ημερών, προσεκτικά μετρημένη και φορτωμένη. Ήμουν αιμονική με αυτό αφού χρόνια σαμποτάζ με είχαν μάθει να ελέγχω τριπλά τα πάντα. Δεν υπήρχε περίπτωση να είχε εξαφανιστεί. Αλλά η δεξαμενή στην αντλία μου δεν έδειχνε καμία μονάδα να απομένει. Ένιωσα αμέσως λάθος. Αυτό το συγκεκριμένο είδος λάθους που σημαίνει ότι το σάκχαρο στο αίμα σας ανεβαίνει και χρειάζεστε ινσουλίνη τώρα. Θολό κεφάλι, ξηροστομία. Η αρχή αυτής της απεγνωσμένης δίψας. Έτρεξα στην κουζίνα, όπου φυλάξαμε τα εφεδρικά εφόδια στο ψυγείο. Το σιρτάρι ήταν άδειο, εντελώς άδειο. Κάθε φιαλίδιο ινσουλίνης είχε εξαφανιστεί. Για ένα δευτερόλεπτο. Απλώς στάθηκα εκεί κοιτάζοντας το άδειο χώρος, ο εγκέφαλός μου αρνούνταν να επεξεργαστεί αυτό που έβλεπα. Η αδερφή μου στεκόταν στον νεροχύτη. Κρατούσε ένα από τα φιαλίδια ινσουλίνης μου στο χέρι της, κρατώντας το ψηλά στο φως σαν να εξέταζε ένα δείγμα. Καθώς παρακολουθούσα, παγωμένη στην πόρτα, το πέταξε στην αποχέτευση. Το παχύρευστο,
Διαυγές υγρό έπιασε το πρωινό φως του ήλιου καθώς πιτσιλούσε στη λεκάνη. Έπειτα, άπλωσε το χέρι της για να πάρει ένα άλλο από μια σειρά φιαλιδίων που ήταν παραταγμένα στο πάγκο. Όλη η ινσουλίνη μου, κάθε φιαλίδιο, παραταγμένα σαν στρατιώτες που περίμεναν την εκτέλεση. «Τι κάνεις?» Η φωνή μου βγήκε παράξενη, ψηλή, παιδική. «Αυτή είναι η ινσουλίνη μου. Το χρειάζομαι αυτή τη στιγμή». Με κοίταξε με αυτή την έκφραση που δεν είχα ξαναδεί. Απόλυτα ήρεμη, σχεδόν γαλήνια. Το πρόσωπό της είχε αυτή την ειρηνική χρειά που ήταν κάπως πιο τρομακτική από ομικρόν με τόνο. Τι θα ήταν ο θυμός? «Θα τους πεις την αλήθεια», είπε συνομιλητικά, σαν να μου ζητούσε να του δώσω το αλάτι. «Θα πεις σε όλους ότι το σχεδιάσαμε μαζί, ότι με έμαθες πώς να προσποιούμε τα πάντα, ότι και οι δύο προσποιούμασταν ότι μοιράζονταν την προσοχή, ότι αυτό ήταν πάντα ένα παιχνίδι που παίζαμε μαζί». Γέλασα πραγματικά. Δεν μπορούσα να το συγκρατήσω. Το θράσος του, η απόλυτη τρέλα. «Είσαι τρελός, δώσε μου την ινσουλίνη μου. Δώστη μου τώρα». Πέταξε ένα άλλο φιαλίδιο. Το είδε να πέφτει στην αποχέτευση με την ίδια γαλήνια έκφραση. «Πες τους», επανέλαβε. «Κάλεσέ τους πίσω. Πες τους ότι ήμασταν και οι δύο. Πες τους ότι ήσουν μέσα σε αυτό. Κάνε το να βγάλει νόημα για μένα». Προσπάθησα να την προσπεράσω για να πιάσω τα υπόλοιπα φιαλίδια. Με μπλόκαρε και ξαφνικά βρέθηκε στο χέρι της ένα κουζινομαχαίρο. Ένα από τα μεγάλα, το μαχαίρι του σεφ που χρησιμοποιούσε ο μπαμπάς μου για να κόβει κρέας. Το κρατούσε αδιάφορα σαν να ήταν τηλεχειριστήριο τηλεόρασης, αλλά η λεπίδα ήταν ανάμεσα σε μένα και την ινσουλίνη μου. «Θα τα καταστρέψω όλα», είπε. «Όλα. Δοκίμασέ με. Νομίζεις ότι δεν θα το κάνω?» Άλλωστε, το τηλέφωνο μου ήταν στο δωμάτιό μου. Το σταθερό τηλέφωνο ήταν ακριβώς εκεί στον τοίχο της κουζίνας. Κινήθηκα προς το μέρος του. Εκείνη έβγαλε το καλώδιο από την πρίζα με το ελεύθερο χέρι της, με τον πλαστικό σύνδεσμο να σπινθυρίζει καθώς αποκολλήθηκε από το τοίχο. «Όχ», είπε. «Δεν λυπάμαι καθόλου. Το τηλέφωνό μου είναι στο αυτοκίνητό μου», συνέχισε να μιλάει, κρεμώντας τα κλειδιά του αυτοκινήτου σαν να χλεβάζει. «Και η μαμά και ο μπαμπάς πήραν το αυτοκίνητό τους για να πάρουν τα ψώνια της τελευταίας στιγμής. Θα λείπουν για τουλάχιστον 1 ώρα. Άφθονος χρόνος για να συνέλθεις και να κάνεις το σωστό». Σταθήκαμε εκεί σε μια αντιπαράθεση. Εγώ με τις πιτζάμες μου άρχισα να νιώθω τις στολές άκρες του υψηλού σακχάρου στο αίμα να σέρνονται μέσα της με την ινσουλίνη μου όμηρο και τα εντελώς ατάραχα μάτια μου. «Θα με σκοτώσεις», είπα. Το δήλωσα ως γεγονός, όχι ως ερώτηση. «Γίνεσαι δραματικός», είπε. Αλλά πέταξε ένα άλλο φιαλίδιο ούτως ή άλλως. Δοκίμασα την μπροστινή πόρτα, κλειδωμένη, και είχε πάρει και αυτό το κλειδί. Δοκίμασα την πίσω πόρτα. Το ίδιο. Τα παράθυρα στο σπίτι μας ήταν παλιά και βαμμένα κλειστά. Θα χρειαζόμουν εργαλεία για να τα ανοίξω, και αυτά ήταν στο γκαράζ, το οποίο είχε πρόσβαση από την κουζίνα όπου στεκόταν φρουρός. Με ακολουθούσε καθώς περνούσα μέσα από το σπίτι, μένοντας ανάμεσα σε εμένα και σε οποιαδήποτε πιθανή έξοδο, κρατώντας το μαχαίρι αδιάφορα σαν να ήταν τηλεκοντρόλ τηλεόρασης. «Απλώς πες τους», συνέχιζε να λέει. «Απλώς κάνε αυτή την ιστορία να βγάλει νόημα για μένα. Να τους κάνω να καταλάβουν ότι δεν ήταν όλο δικό μου λάθος. Οι σκέψεις μου γίνονταν όλο και πιο δύσκολο να οργανωθούν. Αυτό είναι το θέμα με το υψηλό σάκχαρο στο αίμα που οι άνθρωποι δεν καταλαβαίνουν. Δεν είναι άμεσο όπως το χαμηλό σάκχαρο στο αίμα, αλλά είναι ύπουλο. Ο εγκέφαλός σου αρχίζει να λειτουργεί πιο αργά. Η κρίση σου γίνεται θολή. Νιώθεις άρρωστος, κουρασμένος και απελπισμένος. Είχα κάνει αρκετά υψηλό τεστ για να αναγνωρίσω τα σημάδια στον εαυτό μου, ακόμα και σε κρίση. Έφτασα στο παράθυρο του σαλονιού, είδα τη γειτόνισά μας, την κυρία Τσεν, να βγάζει βόλτα τον σκύλο της απέναντι. Χτύπησα το τζάμι. Η αδερφή μου με άρπαξε από το χέρι, προσπαθώντας να με τραβήξει πίσω. Κατάφερα να βρω βοήθεια και να καλέσω το 911 πριν με τραβήξει από το παράθυρο. Δεν ξέρω αν με είδε η κυρία Τσεν. Δεν ξέρω αν κατάλαβε. Στην κουζίνα, η αδερφή μου έκλαιγε τώρα, ακόμα πετώντας φιαλίδια, με τα χέρια της να τρέμουν. «Αυτό είναι δικό σου λάθος», έκλαιγε με λυγμούς. «Όλα αυτά είναι δικό σου λάθος. Αρρώστησες και κατέστρεψες τα πάντα». Ένιωσα τα πόδια μου να λύνονται, κάθισα σκληρά στο πάτωμα της κουζίνας. Η όρασή μου γινόταν θολή στις άκρες. «Πάωσε και το γονική οξέωση», είπα. Η φωνή μου ακουγόταν μακρινή. «Ξέρεις τι σημαίνει αυτό? Το μελέτησες. Ξέρεις ότι αυτό θα με σκοτώσει». Σταμάτησε, κοίταξε τα 2 τελευταία φιαλίδια στο χέρι της, με κοίταξε στο πάτωμα, και είδα ακριβώς τη στιγμή που συνειδητοποίησε τι είχε κάνει στην πραγματικότητα. Το χρώμα έσβησε από το πρόσωπό της. «Θεέ μου», ψιθύρισε.
Θεέ μου! Θεέ μου! Γονάτισε δίπλα μου, προσπαθώντας να ανοίξει ένα από τα φιαλίδια που δεν είχε καταστρέψει ακόμα. Αλλά δεν ήξερε πώς να χορηγήσει ινσουλίνη. Είχε μελετήσει τα συμπτώματα, την απόδοση, αλλά όχι την ίδια τη θεραπεία. Τα χέρια της έτρεμαν τόσο άσχημα που έριξε το φιαλίδιο. Κύλησε κάτω από το ψυγείο. Τότε έφτασαν οι διασώστες. Η κυρία Τσεν είχε καλέσει το 911. Να είναι καλά αυτή η γυναίκα. Έσπασαν την μπροστινή πόρτα και μας βρήκαν στην κουζίνα. Εμένα μόλις που είχα τις αισθήσεις μου στο πάτωμα. Την αδερφή μου να έχει υποστεί πλήρη κατάρρευση. Τα φιαλίδια ινσουλίνης έσπασαν παντού. Ξύπνησα 3 μέρες αργότερα ξανά στη ΜΕΘ. Και το γονική οξέωση ξανά, αλλά αυτή τη φορά ήταν διαφορετική. Τα νεφρά μου είχαν πληγεί. Προσωρινή βλάβη, είπαν, πιθανώς μόνιμη. Δεν θα το καταλάβαιναν για εβδομάδες. Η αστυνομία περίμενε να μου μιλήσει όταν θα είχα αρκετή συνείδηση. Είχαν βρει το ημερολόγιο. Είχαν βρει το υλικό από την κάμερα ασφαλείας από τη βεράντα της κυρίας Τσεν που έδειχνε την αδερφή μου να μπλοκάρει την πόρτα με ένα μαχαίρι. Είχαν συναρμολογήσει 13 χρόνια ιατρικής κακοποίησης και απόπειρας ανθρωποκτονίας. Οι γονείς μου έμοιαζαν σαν να είχαν γεράσει 20 χρόνια σε 3 μέρες. Ζητούσαν συνεχώς συγγνώμη. Δεν το είδαμε. Έπρεπε να το είχαμε δει. Λυπούμαστε πολύ. Τι λέτε καν σε αυτό? Ότι είχαν δώσει προτεραιότητα στα συναισθήματα της μεγαλύτερης κόρης τους έναντι της κυριολεκτικής μου επιβίωσης σε όλη μου την εφηβεία. Ότι η απεγνωσμένη επιθυμία τους για οικογενειακή αρμονία είχε επιτρέψει σε κάποιον που ήθελε να πεθάνω, δεν είπα τίποτα. Απλώς κοίταζα το ταβάνι και μέτρησα τα πλακάκια. Η αδερφή μου συνελήφθη στο νοσοκομείο. Την άκουσα στο διάδρομο πριν την πάνε στο τμήμα. Να ουρλιάζει ότι ήθελε απλώς να καταλάβω, ότι ήθελε μόνο να νιώσω πως είναι να είσαι αόρατος, ότι ποτέ δεν ήθελε να φτάσει τόσο μακριά. Η αστυνομική αναφορά ανέφερε ότι εξακολουθούσε να κλαίει επειδή ένιωθε αγνοημένη όταν την κατηγόρησαν. Ο εισαγγελέας το χαρακτήρισε απόπειρα δολοφονίας με διεφθαρμένη αδιαφορία, δημιουργώντας εγνώση του συνθήκες που πιθανόν να προκαλέσουν θάνατο χωρίς την πραγματικότητα να σκοπεύει να σκοτώσει. Επίσης, κατέστρεψε ζωτική σημασίας φάρμακα, επίσης παράνομη φυλάκιση. Οι κατηγορίες μου αναγνώστηκαν ενώ ήμουν ακόμα συνδεδεμένος με μηχανήματα που παρακολουθούσαν τη λειτουργία των νεφρών μου. Η αδερφή μου έκλαιγε κατά τη διάρκεια της απαγγελίας κατηγοριών. Παρακολουθούσα από αναπηρικό καροτσάκι μέσω βιντεοκλήσης επειδή δεν ήμουν αρκετά σταθερή για να φύγω από το νοσοκομείο. 9 ημέρες μετά το περιστατικό, με μετέφεραν σε ένα κανονικό δωμάτιο. Ακόμα αδύναμη, ακόμα υποπαρακολούθηση, αλλά ζωντανή. Οι γονείς μου έφεραν πράγματα από το σπίτι. Το λάπτοπ μου, μερικά βιβλία, καθαρά ρούχα. Κινούνταν σαν φαντάσματα. Αυτοί οι άνθρωποι που υποτίθεται ότι έπρεπε να με προστατεύουν. Ο μπαμπάς μου δεν μπορούσε να με κοιτάξει στα μάτια. Η μαμά μου συνέχιζε να άγγιζε το χέρι μου σαν να έλεγχε για να βεβαιωθεί ότι ήμουν αληθινή. Η κοινωνική λειτουργός του νοσοκομείου ήρθε για να συζητήσει τον σχεδιασμό ασφαλείας για το εξιτήριο. Τέτοια κλινική γλώσσα για την αδερφή σου προσπάθησε να σε σκοτώσει και πρέπει να βεβαιωθούμε ότι δεν θα μπορέσει να ολοκληρώσει τη δουλειά. Βοήθησαν τους γονείς μου να εγκαταστήσουν βιομετρικά χρηματοκιβώτια για όλη την ινσουλίνη και τα αναλώσιμα μου. Κλειδαριές ιατρικής ποιότητας που άνοιγαν μόνο με το δακτυλικό μου αποτύπωμα, συστήματα συναγερμού για το δωμάτιό μου, και έκτακτης ανάγκης κρυμμένα σε 3 διαφορετικά σημεία στο σπίτι. Μου έδωσαν φυλάδια για θεραπεία τραύματος και ομάδες υποστήριξης για θύματα οικογενειακής βίας. Θύματα οικογενειακής βίας. Αυτό ήμουν τώρα. Όχι μόνο το παιδί με διαβήτη, το θύμα. Πέρασα συνολικά 4 εβδομάδες στο νοσοκομείο. Φυσικοθεραπεία για να ανακτήσω τις δυνάμεις μου. Ραντεβού με νευρολόγο για να παρακολουθήσω την νεφρική μου λειτουργία. Ενδοκρινολόγος που προσπαθούσε να επαναφέρει τον έλεγχο του διαβήτη μου σε καλό δρόμο αφού το τραύμα είχε αναστατώσει τα πάντα. Επισκέψεις ψυχιάτρου όπου καθόμουν σιωπηλή επειδή δεν είχα λόγια για ομικρόν με τόνο, τι είχε συμβεί. Πώς εξηγείς ότι η ζήλια της αδερφής σου παραλίγο να σε σκοτώσει, ότι η άρνηση των γονιών σου το επέτρεψε, ότι είχες περάσει χρόνια γνωρίζοντας ότι κάτι δεν πήγαινε καλά, αλλά ήσουν πολύ δηλητηριασμένη για να εμπιστευτείς την αντίληψή σου. Το να γυρίσεις σπίτι ήταν σουρεαλιστικό, το σπίτι φαινόταν το ίδιο, αλλά ένιωθα εντελώς διαφορετικό. Οι γονείς μου είχαν αφαιρέσει όλα όσα ανήκαν στην αδερφή μου. Το δωμάτιό της ήταν άδειο, μισογκρεμισμένο σαν να μην είχε υπάρξει ποτέ. Είχαν εγκαταστήσει κάμερες στην κουζίνα, στους διαδρόμους, οπουδήποτε θα μπορούσα να είμαι ευάλωτη. Το σπίτι μας είχε γίνει ένα φρούριο σχεδιασμένο για να με προστατεύει από το μέλος της οικογένειας που θα έπρεπε να είναι ο προστάτης μου. Δεν μπορούσα να κοιτάξω τον νεροχύτη της κουζίνας. Κάθε φορά που πήγαινα εκεί για νερό ή φαγητό, την έβλεπα να στέκεται εκεί και να πετάει το ένα φιαλίδιο μετά το άλλο, ενώ η ζωή μου κυριολεκτικά κατρακυλούσε.
Άρχισα να έχω κρίσεις πανικού όταν χρειαζόταν να ξαναγεμίσω την αντλία ινσουλίνης μου. Η απλή πράξη της φόρτωσης ενός νέου φυσιγγείου προκαλούσε αναδρομές σε όλο μου το σώμα. Έβλεπα το πρόσωπό της ήρεμο και γαλήνιο να κρατάει αυτό το μαχαίρι, μύριζα την ινσουλίνη καθώς έπεφτε στον νεροχύτη, ένιωθα τα πόδια μου να μου λύνονται. Ο θεραπευτής μου είπε ότι ήταν μετατραυματικό στρες. Χωρίς πλάκα. Η περιοριστική εντολή ήταν μόνιμη. Η αδερφή μου δεν επιτρεπόταν να πλησιάζει σε απόσταση 150 μέτρων από εμένα, το σπίτι μας, το σχολείο μου ή οπουδήποτε ήμουν γνωστό ότι συχνάζα. Ζούσε με τη θεία μου σε όλη την πολιτεία, ενώ περίμενε τη δίκη. Η θεία μου, προς τιμήν της, με είχε πάρει τηλέφωνο για να μου ζητήσει συγγνώμη που με αμφέβαλα όλα αυτά τα χρόνια. Είπε ότι έπρεπε να είχε δώσει προσοχή στα προειδοποιητικά σημάδια, έπρεπε να είχε αμφισβητήσει τις ασυνέπειες. Της είπα, όλοι θα έπρεπε, αλλά οι περισσότεροι άνθρωποι δεν θέλουν να πιστέψουν ότι κάποιος που αγαπούν είναι ικανός για συστηματική σκληρότητα. Το σχολείο ήταν αδύνατο. Είχα χάσει έναν μήνα και όλοι ήξεραν γιατί. Η ιστορία είχε γίνει τοπική είδηση. Η αδερφή μου κατηγορήθηκε ότι κατέστρεψε την ινσουλίνη των διαβητικών αδελφών μου σε απόπειρα δολοφονίας. Το τηλέφωνό μου γέμισε με μηνύματα από ανθρώπους που μόλις γνώριζα. Κάποιοι υποστηρικτικοί, κάποιοι νοσηρά περίεργοι, κάποιοι με κατηγορούσαν ότι ήμουν δραματικός. Απλώς αντιμετώπιζε μια ψυχική κρίση. Καταστρέφει τη ζωή της για ένα λάθος. Η οικογένειά μου πρέπει να συγχωρέσει την οικογένειά μου. Μπλόκαρα 200 άτομα σε μία εβδομάδα. Η δίκη χρειάστηκε 6 μήνες για να φτάσει στην αίθουσα του δικαστηρίου. 6 μήνες καταθέσεων και εξέτασης αποδεικτικών στοιχείων και δικηγόροι που μου έλεγαν ότι θα έπρεπε να καταθέσω. 6 μήνες η ομάδα υπεράσπισης της αδερφής μου προσπαθούσε να την παρουσιάσει ως το πραγματικό θύμα. Ως κάποια που οδηγήθηκε σε μια στιγμή προσωρινής τρέλας από χρόνια που επισκιαζόταν. Έφεραν ψυχολόγους που μίλησαν για αδελφική αντιπαλότητα και διαταραχές προσαρμογής. Προσπάθησαν να υποστηρίξουν ότι δεν είχε στην πραγματικότητα σκοπό να με σκοτώσει, ότι απλώς ήθελε προσοχή. Ο εισαγγελέας έφερε τα ιατρικά μου αρχεία, 13 ετών, που τόνιζαν κάθε μυστηριώδες. Το περιστατικό, κάθε ανεξήγητη έλλειψη προμηθειών, κάθε στιγμή σαμποτάζ που νόμιζα ότι ήταν δική μου αμέλεια, έχτισαν ένα χρονοδιάγραμμα κλιμακούμενης κακοποίησης που έδειχνε σαφή προμελέτη και μοτίβο. Έφερα τις καταχωρήσεις ημερολογίου, όπου περιέγραφε λεπτομερώς την ικανοποίησή της για τα βάσανά μου. Τις διάβασα δυνατά στο δικαστήριο ενώ καθόμουν στο εδόλιο του μάρτυρα, και η αδερφή μου έκλαιγε στο τραπέζι της υπεράσπισης. Το δικαστήριο συσκέφθηκε για 4 ώρες. Ένοχοι για όλες τις κατηγορίες, εκτός από απόπειρα δολοφονίας. Την καταδίκασαν για απερίσκεπτη έκθεση σε κίνδυνο, συνεπίθεση, συγκαταστροφή ιατρικής περιουσίας. Ο δικαστής την καταδίκασε σε 8 χρόνια φυλάκιση με δυνατότητα αποφυλάκησης μετά από 5. 8 χρόνια για 13 χρόνια βασανιστήριων και μία απόπειρα κατά τη ζωή μου. Η αδερφή μου έκλαιγε καθώς την οδηγούσαν μακριά. Με κοίταξε με αυτά τα πληγωμένα μάτια σαν να την είχα προδώσει με κάποιο τρόπο επιβιώνοντας και λέγοντας την αλήθεια. Σαν να ήμουν ο κακός στην ιστορία της. Ίσως ήμουν στην ιστορία που είχε κατασκευάσει στο κεφάλι της όπου εκείνη ήταν το παραβλεπόμενο παιδί και εγώ ήμουν ο χρυσός ασθενής. Ίσως η ύπαρξή μου να ήταν αρκετά κακή. Αυτό ήταν πριν από 3 χρόνια. Είμαι 20 ετών τώρα στο κολέγιο σε όλη τη χώρα και σπουδάζω για να γίνω κοινωνική λειτουργός. Επειδή ξέρω πως είναι όταν ένα οικογενειακό σύστημα απογοητεύει ένα παιδί. Και τα 2 παιδιά στην περίπτωσή μου επειδή η αδερφή μου απογοητεύτηκε και αυτή με το δικό της τρόπο. Οι γονείς μας θα έπρεπε να είχαν κάνει θεραπεία όταν ξεκίνησε η ζήλια. Θα έπρεπε να είχαν θέσει όρια. Θα έπρεπε να είχαν δει ότι η φυσιολογική αδελφική αντιπαλότητα πέρασε σε παθολογικό έδαφος γύρω στη 2η τάξη. Θα έπρεπε να μας είχαν προστατεύσει και τους 2, αντί να προσποιούμαστε ότι όλα ήταν καλά μέχρι που παραλίγο να με σκοτώσει. Ο διαβήτης μου είναι ξανά υπό έλεγχο, ως επιτοπλίστων. Η νεφρική βλάβη ήταν προσωρινή, δόξα τω Θεώ. Αλλά εξακολουθώ να έχω κρίσεις πανικού όταν ξαναγεμίζω την αντλία μου. Ακόμα ελέγχω τα αποθέματά μου με αιμονή. Ακόμα δεν μπορώ να αποθηκεύσω ινσουλίνη σε μια κουζίνα. Τη φυλάω σε ένα χρηματοκιβώτιο στο κοιτώνα μου, με τα δακτυλικά μου αποτυπώματα κλειδωμένα με 2 εφεδρικές θέσεις που μόνο ο γιατρός μου και οι συγκάτοικοί μου γνωρίζουν. Δεν μιλάω πολύ στους γονείς μου. Ένα τηλεφώνημα κάθε λίγες εβδομάδες. Επιφανειακή συζήτηση για τα μαθήματα και τον καιρό. Είναι σε θεραπεία και προσπαθούν να ξεπεράσουν τις ενοχές τους. Έχουν ζητήσει συγγνώμη τόσες πολλές φορές που τα λόγια έχουν χάσει το νόημά τους. Ξέρω ότι λυπούνται. Ξέρω ότι με αγαπούν. Ξέρω επίσης ότι οι συγγνώμες τους δεν αναιρούν 13 χρόνια που επέτρεπαν την κακοποίηση. Μην σβήσε τις φορές που μου είπαν να είμαι πιο κατανοητική.
Μη μου φέρνεις πίσω την παιδική ηλικία που πέρασα σε κατάσταση επιβίωσης. Η αδερφή μου γράφει γράμματα από τη φυλακή. Φτάνουν στο σπίτι των γονιών μου. Η μαμά μου τα σκανάρει και μου τα στέλνει με email. Δεν τα ανοίγω. Ξέρω από τις περιλήψεις της μαμάς μου ότι είναι γεμάτες συγγνώμες, εξηγήσεις και αιτήματα για συγχώρεση. Έχει κάνει πολλή θεραπεία στη φυλακή, προφανώς, έχει διαγνωστεί με χαρακτηριστικά διαταραχής προσωπικότητας συμπλέγματος Β και δουλεύει πάνω σε παιδικά τραύματα και δυναμικές αδελφών και όλες τις ψυχολογικές λέξεις κλειδιά που υποτίθεται ότι εξηγούν γιατί προσπάθησε να με σκοτώσει. Ίσως κάποια μέρα διαβάσω αυτά τα γράμματα. Ίσως κάποια μέρα να νοιαστώ για το ταξίδι της θεραπείας της. Αυτή τη στιγμή, είμαι επικεντρωμένη στον εαυτό μου. Έχω μάθει ότι η συγχώρεση δεν είναι υποχρεωτική. Ότι μπορείς να αναγνωρίσεις τον πόνο κάποιου ενώ παράλληλα τον θεωρείς υπεύθυνο για τις πράξεις του. Ότι το να καταλαβαίνεις γιατί κάποιος σε πλήγωσε δεν σημαίνει ότι πρέπει να τον αφήσεις πίσω στη ζωή σου. Αυτά είναι μαθήματα που προσπαθώ να μάθω ούτως ή άλλως. Κάποιες μέρες είναι καλύτερες από άλλες. Η συγκάτοικός μου με μαθαίνει να μαγειρεύω. Αληθινή μαγειρική, όχι απλώς φαγητά σε φούρνο μικροκυμάτων και πακέτο. Μαθαίνω να περνάω χρόνο στις κουζίνες χωρίς να έχω αναδρομές στο παρελθόν. Μαθαίνω ότι ένας νεροχύτης είναι απλώς ένας νεροχύτης. Ότι η προετοιμασία του φαγητού μπορεί να είναι χαρούμενη αντί για τραυματική. Είναι αργή πρόοδος. Την περασμένη εβδομάδα, κατάφερα να πλύνω πιάτα χωρίς να νιώθω ότι θα έκανα εμετό. Μικρές νίκες. Μαθαίνω. Επίσης να είμαι ένα άτομο με διαβήτη αντί για ένα άτομο που ορίζεται από το διαβήτη. Φοράω την αντλία μου ανοιχτά τώρα, απαντώ σε ερωτήσεις όταν οι άνθρωποι ρωτούν αντί να κρύβομαι. Είμαι εθελοντής σε ένα πρόγραμμα για νέους με διαβήτη, μιλώντας σε νεοδιαγνωσμένα παιδιά και τις οικογένειές τους. Τους λέω για τα ιατρικά θέματα, σίγουρα, αλλά τους λέω επίσης για τον καθορισμό ορίων, για την αναγνώριση πότε η υποστήριξη γίνεται επικουρική, για την εμπιστοσύνη στο ένστικτό τους όταν κάτι νιώθει λάθος. Δεν τους λέω για την αδερφή μου. Αυτή η ιστορία είναι πολύ σκοτεινή για παιδιά που χρειάζονται απλώς ελπίδα. Αλλά τη σκέφτομαι μερικές φορές. Αναρωτιέμαι αν σκέφτεται εκείνα τα 13 χρόνια. Αν μπορεί να δει τώρα αυτό που είδα εγώ τότε. Ότι αγαπήθηκε απλώς όχι με τον τρόπο που ήθελε. Ότι η προσοχή και η αγάπη δεν είναι το ίδιο πράγμα. Ότι το να καταστρέφεις κάποιον άλλο δεν σε ανυψώνει. Ότι το πρόβλημα δεν ήταν ποτέ δικό μου διαβήτη. Το πρόβλημα ήταν ότι μετέτρεψε την ιατρική μου πάθηση σε κρίση ταυτότητας και αποφάσισε ότι της όφιλα κάτι που υπήρξα. Η θεραπεύτρια μου λέει ότι σημειώνω αξιοσημείωτη πρόοδο, ότι οι περισσότεροι άνθρωποι που έχουν επιβιώσει από αυτό που επέζησα εγώ παλεύουν για δεκαετίες με την εμπιστοσύνη και την ασφάλεια. Της είπα ότι αυτό συμβαίνει επειδή οι περισσότεροι άνθρωποι δεν περνούν τα χρόνια της διαμόρφωσής τους εκπαιδεύοντας την επιβίωση. Είχα 13 χρόνια εξάσκησης πριν από το μεγάλο φινάλε. Ήξερα πως να κρύβω προμήθειες, να προσέχω για σαμποτάζ, να κοιμάμαι ελαφρά, να μην εμπιστεύομαι κανέναν. Η αδερφή μου νόμιζε ότι με κατέστρεφε. Όλα αυτά τα χρόνια. Αλλά στην πραγματικότητα με εκπαίδευε για να επιβιώσω από αυτήν. Υπάρχει ηρωνία σε αυτό. Νομίζω ότι πέρασε 13 χρόνια προσπαθώντας να με κάνει αόρατη και κατέληξε να με κάνει αρκετά κοφτερή για να ξεπεράσω τα ψέματά της. Αρκετά δυνατή για να επιβιώσω από την τελική της προδοσία. Αρκετά συνειδητή για να αναγνωρίσει την κακοποίηση όταν όλοι οι άλλοι το αποκαλούσαν αγάπη. Μου το έδωσε αυτό παρόλο που δεν το ήθελε. Με έκανε κάποιον που αρνείται να σβηστεί. Κάποιον που ξέρει ότι η αξία του δεν καθορίζεται από τη ζήλια κάποιου άλλου. Κάποιον που επέζησε παρά όλα όσα έκανε για να το αποτρέψει. Είμαι 20 ετών. Έχω διαβήτη. Εγώ έχω διαταραχή μετατραυματικού στρες. Έχω μια αδερφή στη φυλακή που προσπάθησε να με σκοτώσει. Και έχω μια ζωή που χτίζω προσεκτικά, σκόπιμα, με καλύτερα όρια και πιο ξεκάθαρο όραμα από τους περισσότερους ανθρώπους στην ηλικία μου. Δεν είμαι ευγνώμων για ομικρόν με τόνο, τι συνέβη. Δεν είμαι ευγνώμων για το τραύμα, αλλά είμαι εδώ. Είμαι ζωντανή. Μαθαίνω να εμπιστεύομαι ξανά. Σιγά σιγά μαθαίνω να αφήνω τους ανθρώπους να μπουν μέσα χωρίς να αναρωτιέμαι αν θα χρησιμοποιήσουν τα τροτά μου σημεία για να με καταστρέψουν. Η αδερφή μου θα βγει σε 2 χρόνια ακόμα, αν αφαιθεί ελεύθερη. Θα είμαι 22, πιθανότατα θα αποφοιτήσω. Ξεκίνησα την καριέρα μου, ζώντας κάπου που δεν γνωρίζει. Η εντολή περιορισμού θα παραμείνει σε ισχύ, αλλά κάνω σχέδια ούτως ή άλλως. Διαφορετική πολιτεία, μη καταχωρημένη διεύθυνση, νέος αριθμός τηλεφώνου, για πανενδεχόμενο, επειδή έμαθα το πιο σημαντικό μάθημα νωρίς. Μερικές φορές το άτομο που υποτίθεται ότι σε αγαπάει περισσότερο είναι αυτό από το οποίο χρειάζεσαι την περισσότερη προστασία. Και αυτό είναι εντάξει. Η επιβίωση δεν είναι όμορφη. Τα όρια δεν είναι σκληρά.
Η αποκοπή της τοξικής οικογένειας δεν είναι προδοσία. Είναι απλώς άρνηση να πεθάνεις για την ιστορία κάποιου άλλου. Και μετά από όλα αυτά, νομίζω το έχω κερδίσει αυτό το δικαίωμα. Να που βρίσκομαι τώρα. 20 χρονών, ζωντανός ενάντια σε σημαντικές αντιξοότητες, μαθαίνοντας να είμαι ευτυχισμένος παρά τα πάντα. Η αδερφή μου με ήθελε αόρατο. Αντίθετα, είμαι εδώ και καταλαμβάνω χώρο, αρνούμενος να ζητήσω συγγνώμη που υπάρχω. Αποδεικνύεται ότι η επιβίωση είναι η καλύτερη εκδίκηση. Ποιος ήξερε.